Κοινάλη και πράσινα άλογα. Αδιαπραγμάτευτα. Μην κάνουμε τέτοια πράγματα. Κυρία Βάκη, περί αυτού λοιπόν πρόκειται. Υπήρξαν πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να τα είχατε πει και ένα από αυτά είναι και η ιστορία της ΔΕΗ, όπως είπε ο κύριος Κούλου. Κοιτάξτε, το θέμα της ΔΕΗ είναι σύνθετο. Έχουμε μία μερική αποεπένδυση της ΔΕΗ από το Λιγνίτη, την οποία φυσικά δεν την έχουμε επιλέξει. Εδώ θα πρέπει να ληφθεί υπόψη η απόφαση που υπάρχει του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και η Συμφωνία για το Κλίμα που προβλέπει και τη μείωση των εκπομπών αερίων ρήπου. Εσείς θα την ψηφίσετε αύριο δηλαδή? Κοιτάξτε, δεν μισό λεπτό, θέμα. Για να μην τα ισοπεδώνουμε, εγώ δεν θα σας πω ότι θριαμβολογεί κανείς γι' αυτό, αλλά να δούμε ένα λεπτό τα δεδομένα. Αφορά δύο λιγνητικές μονάδες, όπως ξέρετε. Μάλιστα. Λοιπόν, στο σύνολο τώρα της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, αυτό αντιστοιχεί περίπου στο 10%. Στο σύνολο της λιγνητικής παραγωγής ενέργειας αντιστοιχεί στο 25%. Επομένως, δεν έχει καμία σχέση με το σχέδιο της μικρής ΔΕΗ, της μικρής ΔΕΗ, το οποίο προέβλεπε το 40% της παραγωγής συμπεριλαμβανομένων και των υδροελεκτρικών. Και αυτό το πρέπει να κοιτάξουμε, ναι, είναι στο νομοσχέδιο τουλάχιστον. Το νομοσχέδιο είναι σαφές. Υπάρχουν πρόνοιες για κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά υπάρχουν πρόνοιες για πλήρη διασφάλιση των θέσεων εργασίας, για τα ανταποδοτικά ωφέλη στις τοπικές κοινωνίες. Είπε κάτι άλλο βέβαια χθες, κυρία Βάκη. Εντάξει, τον άκουσα τον πρόεδρο της ΔΕΗ και προφανώς, εντάξει, εγώ καταλαβαίνω και τους εργαζόμενους ότι ανησυχούν και επαναλαμβάνω. Σε σχέση με τις προεκλογικές σας υποσχέσεις, αυτό ρωτάει ο κόσμος. Κύριε οικονόμου, εδώ μας λέγατε για ξεπούλημα. Αυτή η δίκη στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, αυτή ως ο δικαστικός αγώνας διήρκεσε πάνω από μία δεκαετία. Κάναμε κάτι, έκαναν και οι προηγούμενοι για να διασφαλιστεί το τι θα γίνει με τη ΔΕΗ. Δεν μπορούσαν τη ΔΕΗ, όπως το ξέρω. Υπάρχει το ενωσιακό δίκαιο του ανταγωνισμού. Όχι, εγώ κυρία να σας Βάκη, πω για μονοπόλιο στους φυσικούς πόρους. Ό,τι θέλετε. Δεν έχω να σας πω ό,τι θέλω. Εγώ με δεδομένα και με στοιχεία σας μιλάω, να με συγχωρείτε. Δεν ξεπούλησαν καμία ΔΕΗ. Εσείς όπως λέγατε την ξεπουλάτε. Εσείς το λέγατε. Ακούστε τώρα. Το ξεπούλημα. Το λέγαμε εμείς. Έχετε πει στην ιστοσελίδα της ΔΕΗ, κύριε οικονόμου. Τι να κάνω, το 40% να δείτε. Το 40% της ΔΕΗ πότε μετοχοποιήθηκε? Πότε πάλι πέρασε τέλεια σε δύο φαντς? Μπείτε στην ιστοσελίδα της ΔΕΗ. Να σας πω εγώ πότε. Το 2000. Το άλλο 17% πότε μπήκε στο ΤΑΙΠΕ? Με χαρά δηλαδή αύριο το 2014. Μια χαρά σας είπα, κυρία Αναστασοπούλου, για να μην παρερμηνεύουμε και δικαστρεβλώνουμε αυτά που λέμε. Δεν θριαμβολογεί κανείς, να λάβουμε υπόψη μας δύο δεδομένα. Το πρώτο δεδομένο είναι απόφαση Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και το δεύτερο η Συμφωνία για το Κλίμα. Και να λάβουμε υπόψη μας τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Βάκη. Εγώ αυτό θα σας πω χωρίς θριαμβολογίες. Μπορεί η κυβέρνηση, για να πάμε στον κύριο Χατζηδάκη αμέσως μετά, να μιλά για καθαρή έξοδο τον Αύγουστο που μας έρχεται και παράλληλα να κόβονται συντάξεις από 1η-1η του 19. Έχουν δίκιο οι συνάδελφοί σας που γκρίνιαξαν και χθες από όσο μάθαμε από το ρεπορτάζ στην κοινοβουλευτική σας ομάδα? Λοιπόν, βεβαίως και έχουν δίκιο και εγώ συμμερίζω με την άποψη και όλοι μας νομίζω, κάθε έλεγος άνθρωπος δεν θέλει επουδενή από το 19 να εφαρμοστούν δύο μέτρα τα οποία θα είναι ηφαισιακά. Να αυτά έχετε ψηφίσει, λοιπόν, κυρία Βάκη. Γιατί κοροϊδευόμαστε τώρα? Μισό λεπτό. Τα έχετε ψηφίσει, ναι ή όχι? Λοιπόν, 5,2 δις είναι αυτά τα μέτρα. Γιατί τα είχαμε θα τα πάρετε ψηφίσει πίσω? Να πούμε λίγο γιατί τα είχαμε ψηφίσει. Να τα δούμε λίγο. Όχι, να δούμε γιατί έλεγε τώρα, τότε το Δέλτα Νιτά. Λίγο μισό λεπτάκι τώρα. Να έχουμε όλη την εικόνα. Είναι νόμι του κράτους όμως αυτή. Να έχουμε όλη την εικόνα. Λοιπόν, τα ψηφίσαμε τότε διότι το επιχείρημα του Δέλτα Νιτάφ ήταν ότι τα νούμερα δεν βγαίνουν. Όταν λοιπόν η κυβέρνηση, η χώρα, έβγαλε ένα μεγάλο πλεόνασμα και όλα τα νούμερα τελικά βγήκανε, δεν υπάρχει επιχείρημα. Άρα το είστε δεύτερο επιχείρημα. Αυτό, το ότι βγάλαμε ένα μεγάλο πλεόνασμα. Το δεύτερο επιχείρημα λοιπόν που επικαλούνται τώρα με διάφορες έτσι επικοινωνιακές τεχνοκρατικές ακροβασίες είναι ότι αυτά θα είναι μέτρα που θα τονώσουν την ανάπτυξη. Ουδέν αναλυθέστερων και ουδέν ψευδέστερων. Μάλιστα. Και ανακριβέστερων. Ελάτε να πάμε στον κύριο Χατζηδάκη. Είναι βαθιά ηφαισιακά μέτρα. Μισό λεπτό να πούμε και αυτό και εφόσον και υπάρχει και η δέσμευση στο μνημόνιο που λέει ότι δεν πρέπει να υπερβαίνει η συνταξιοδοτική δαπάνη. Το 15% του ΑΕΠ. Μάλιστα. Και αυτό τηρείται. Και το πλεόνασμα βγήκε και με το παραπάνω. Δεν υπάρχει άρα λόγος κόβεται να οδηγηθεί η κοινωνία. Δεν την σκόψαμε. Πρώτη-πρώτη του 19. Εγώ θα πω λοιπόν ότι οφείλουμε ως κυβέρνηση, οφείλει η κυβέρνηση να επαναδιαπραγματευτεί αυτά τα δύο μέτρα. Μάλιστα. Διότι δεν θα οδηγήσουν σε ανάπτυξη, θα οδηγήσουν σε βαθύτερη ύφεση. Πάμε στον κύριο Χατζηδάκη. Τα ίδια λέει η Νέα Δημοκρατία μετά από τόσες περικοπές. Δεν ξέρω τώρα όψη και την αντιμνημονιακή, λέω ότι. Μην μιλάτε και για τον κύριο Χατζηδάκη, αφήστε να δεν λέω για τον κύριο Χατζηδάκη, για την παράταξή του λέω. Λοιπόν, ελάτε, κύριο Χατζηδάκη. Με το ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να κάνεις δύο πράγματα. Το ένα είναι να εκνευρίζεσαι με αυτά που ακούς, το άλλο είναι να γελάς.